Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά καλά. Και παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη καινούργιο βίντεο, μετά από αρκετό καιρό μπορώ να πω. Συγγνώμη πραγματικά που θα κάνω τόσο καιρό βίντεο, αλλά είχα βάλει κάποια βίντεο τα οποία δεν μπορούσα να ανεβάσω για διάφορους λόγους, δεν είχα κάνει ακόμα edit κτλ. Επίσης πριν λίγες μέρες κόλλησα COVID, οπότε δεν μπορούσα να ήμουν χάλια, δεν μπορούσα να κάνω ούτε live ούτε βιντεάκια πριν 3 μέρες περίπου, 2-3 μέρες, ναι. Σήμερα λοιπόν είναι Κυριακή, είμαι κάπως καλύτερα, δεν είμαι τόσο χάλια, γι' αυτό και μπόρεσα να κάνω ένα βιντεάκι. Αυτό το βίντεο θα ανέβει είτε σήμερα είτε αύριο, θα προσπαθήσω να το ανεβάσω. Επίσης από το αυτές τις μέρες που δεν θα πηγαίνω σχολείο για λόγους ασφαλείας, θα κάνω και live στο απόγευμα, τα απογεύματα λογικά, οπότε να είστε συντονισμένοι. Και πέρα από όλα αυτά, σήμερα είμαστε εδώ πέρα να κάνουμε ένα νέο βιντεάκι, μια καινούργια σειρά που θα κάνουμε στο κανάλι μας πλέον, που θα είναι, άμα σας αρέσει και εσάς εννοείται, που θα είναι το top 5, έτσι θα ονομάζεται. Θα είναι ουσιαστικά να κάνουμε top 5 π.χ. brawlers που είναι καλύτεροι σε κάποιο map, π.χ. top 5 καλύτεροι στο solo, στο brawl ball κτλ. Γενικά ποιοι είναι top 5 UP, ποιο UP brawlers αυτή τη στιγμή στο παιχνίδι, ποιοι είναι οι top 5 αγαπημένοι μου brawlers που θα κάνουμε και σήμερα, τα top 5 skins, ξέρω εγώ, ποια είναι πιο ωραία, ποιο πιο tryhard, πιο σπάνια, πιο έτσι γλυκούλικα κτλ. Οπότε άμα σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και μια εγγραφή, να φτάσουμε τους 10.000. Λοιπόν, και σήμερα θα κάνουμε τους top 5, θα ξεκινήσουμε έτσι με τους top 5 αγαπημένους μου μπρόλες, που φαντάζομαι τους ξέρετε οι περισσότεροι. Μπορεί όχι όλους, αλλά σίγουρα κάποιοι τους ξέρετε ότι είναι αγαπημένοι μου. Οπότε θα δούμε σήμερα τους top 5 αγαπημένους μου και πάμε στα σχόλια να μου γράψετε τι θέλετε για το επόμενο βίντεο, το οποίο θα γίνει όταν φτάσουμε τα 200 likes. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Θα παίζουμε και ένα gameplay για να ξέρετε, θα σας δείχνω και λίγο. Λοιπόν, στο top 5, δηλαδή στο λιγότερο από τους 5 αγαπημένους μου, βρίσκεται το Frank. Και θα πω το Frank, παιδιά, μπορεί κάποια να μην το περιμένατε, αλλά γενικά Frank, παιδιά, μάζε πάρα πολύ από παλιά. Θα πάω τώρα να πάμε σε όλο τέτοιο, γιατί τον έχω ψηλό rank. Ο Frank μου αρέσει πάρα πολύ, παιδιά, επειδή κάνει πάρα πολύ καλό damage, μπορεί να σπάει τα τείχη, είναι πάρα πολύ καλός σε αρκετά modes, στον Brawl Ball παράδειγμα, και γενικά μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει πάρα πολύ HP, το οποίο τον βοηθάει, είναι ένας tank brawler. Πάμε να δοκιμάσουμε ένα solo, να θα δοκιμάσω και ένα Brawl Ball, θα ρισκάρω, να δείτε λίγο πόσο καλός είναι. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν είναι troll map, οπότε δεν έχει νόημα. Λοιπόν, δείτε εδώ, έχει και αυτό το gadget εδώ πέρα, το νέο που έχει βγει, το οποίο σκάει το διπλάσιο damage, δηλαδή δείτε εδώ. Εδώ μπορώ τη super, ναι, τη σέλη δεν μπορώ να κάνω κάτι προφανώς. Ας πούμε πριν τη BB που θα δέσκασα 3.000 damage, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό για ένα brawler που έχει πάρα πολύ HP. Λοιπόν, μάλλον δείτε ένα brawl ball, να δείτε τι εννοώ ότι είναι καλός, γιατί στο brawl ball είναι πάρα πολύ καλός. Και γενικά είναι πολύ fun to play, θα έλεγα, γιατί διασκεδάζει παιδί μου να παίζει, δεν είναι τόσο δύσκολο να τον μάθεις. Έχει και κάποια αρνητικά εννοείται, γιατί δεν είπα ότι είναι πιο OP στο παιχνίδι. Απλά προσωπικά μου αρέσει πολύ. Γενικά να ξέρετε και οι παίχτες που έχετε μάθει να παίζετε. Δηλαδή, άμα με κάποιον μάθετε να παίζετε, ακόμα και με τίκο, όποιον σας αρέσει, μπορεί να γίνει αγαπημένος, δεν έχει να κάνει. Απλά εγώ παλιά παίζα πάρα πολύ με Frank και ειδικά στον Brawl Ball νίκαγα πάρα πολύ. Εδώ δηλαδή, δεν χρειάζεται καν να κάνω τίποτα. Μπορώ απλά. Και 25 rank είναι κιόλας. Μπορώ απλά να πάω εδώ και το βάλω. Δηλαδή, μπορεί απλά να μπει και στο τέρμα πολύ εύκολα. Επίσης, με τη Super του σπάει όλα τα τείχη και ακινητοποιεί, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Και γενικά για Epic Brawler, που δεν είναι και τόσο σπάνιο να τον τύχει, θεωρώ ότι είναι από τους καλύτερους Epic Brawler για μένα. Προφανώς υπάρχουν και άλλοι, π.χ. ο Edgar κτλ. Εντάξει, να αρχίσουμε πολύ εύκολα. Υπάρχουν όπως είπα και ο Edgar κτλ. Αλλά ο Edgar δεν θα το έλεγα τόσο πολύ, γιατί είναι πολύ τοξικός για μένα ο Edgar. Οπότε ναι, λοιπόν στην πέμπτη θέση έχουμε τον Frank. Πάμε λοιπόν στο τέταρτο, όπου τέταρτος λοιπόν παιδιά είναι η Meg. Δεν ήμουν ακριβώς σίγουρο για το ποιο να βάλω, γιατί έχω και άλλοι που ήμουν ανάμεσα. Δεν το είχα σκεφτεί πάρα πολύ αυτό. Αλλά πιστεύω η Meg, γιατί τη Meg την πήρα και πρόσφατα, δεν την έχω πολύ μεγάλο rank. Πάμε να παίξουμε για ματσάκι. Να σας πω ακριβώς τι εννοώ. Η Meg παιδιά έχει πολύ πλάκα, γιατί μπορείς να γεμίζεις το μεγάλο της ρομπότ, το οποίο μετά νιώθεις ότι είσαι πάρα πολύ δυνατός. Δηλαδή, στην αρχή θες να γεμίσεις τη σούπερ σου, λες γρήγορα να γεμίσεις σούπερ, και μόλις γεμίζεις και βγάζεις τη σούπερ, νιώθεις ότι μπορείς να τους νικήσεις όλους. Είναι
Νιώθεις πολύ δυνατός με τη Meg. Είναι κάτι που μπορείς να κουβαλήσεις την ομάδα σου με τη Meg. Γιατί έχει πάρα πολύ HP, έχει πάρα πολύ damage. Ειδικά με το σπαθί που έχει η Super της, είναι πάρα πολύ OP. Και είναι και legendary brawler, δεν είναι και εύκολο να την τύχεις. Αυτό είναι λίγο κακό. Αλλά προσωπικά για μένα είναι έτσι μικρή brawler, δεν είναι και κανένα μεγάλο όπως ο Frank που είδατε πριν. Και βάλαμε ένα πολύ εύκολο goal. Και προσωπικά για μένα, όπως είπα, λόγω ότι έχει αυτό το ρομπότ, το οποίο το κάνει πάρα πολύ ξεχωριστή, μ' αρέσει πάρα πολύ εμένα. Και γενικά διασκεδάζω να παίζω μαζί της. Εντάξει, μπορεί να μην είναι πολύ μεγάλη σε μεγάλα ranks, δεν έχω παίξει με μεγάλα ranks με τη Meg ακόμα. Όπως με τους άλλους brawler που θα σας δείξω. Αλλά για και λίγο rank που την έχω, πιστεύω κανείς μπορεί να καταλάβει λίγο άμα είναι κάπως καλή ή όχι. Λοιπόν, θα πάμε τσουπ, βάζουμε εδώ και τώρα απλά θέλω να σας δείξω και το σπαθί, γι' αυτό δεν θέλω να βάλω ακόμα γκολ. Να το. Το σπαθί πηγαίνει αυτό εδώ πέρα, τη super της. Άμα το πετύχει, λέτε scout 3000 damage με που γεμίζει και μόνο του το σπαθί αυτό και γι' αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Δεν χρειάζεται καν να βαρέσει, απλά γεμίζει μόνο του. Είναι και έτσι ότι χάνει και HP από τη super της και πρέπει να προσέχεις λίγο. Γενικά έχει αρκετή στρατηγική που ακολουθείς με τη Meg. Αλλά προσωπικά πιστεύω ότι την τέταρτη θέση θα την άξιζε. Αυτά εννοείται που λέω τώρα είναι για τώρα, γιατί θα βγουν και άλλοι νέοι μπρόλες όπως και ο Funk. Τον Funk δεν το μέτρησα, γιατί δεν έχω ακόμα, δεν μπορώ να το μετρήσω. Οπότε ναι. Λοιπόν, μισό λεπτό. Ναι, συγγνώμη, δεν ξέρω τι έγινε. Λοιπόν, okay, φάγαμε ένα γκολ, δεν πειράζει. Οπότε ναι, αυτό λοιπόν ήταν η Meg στην τέταρτη θέση. Είναι όπως έχουμε πει, όπως ξέρετε, και η κόρη της Max, η κόρη κάπως, ναι, και του Serge. Λοιπόν, πάμε το τελευταίο μας γκολάκι. Πάμε, πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν αυτή ήταν και η Meg μας στην τέταρτη θέση. Και πάμε λοιπόν αμέσως να δούμε την τρίτη μας θέση. Λοιπόν, σχεδόν διακοπή, συνεχίζουμε. Οπότε λοιπόν πάμε να δούμε την επόμενη, τον τρίτο αγαπημένο μου μπρόλερ. Λοιπόν, τρίτος παιδιά αγαπημένος μου μπρόλερ είναι η B. Και παιδιά είναι η B, φαντάζομαι πως το ξέρετε, είμαι πάρα πολύ καλός θα έλεγα με B. Πιστεύω οι περισσότεροι το ξέρετε ήδη αυτό. Σε ένα Βιέννα έχω κερδίσει πάρα πολύ καλούς και καλούς παίκτες. Και γενικά έχω κερδίσει πάρα πολλά άτομα με B. Και το έχουν πει πάρα πολύ ότι είμαι πολύ καλός. Γενικά η B μου άρεσε πάρα πολύ. Έχω εξασκηθεί και πάρα πολύ με την B. Και είναι πολύ, όπως ξέρετε, φαντάζομαι, όσοι δεν ξέρετε, η B έχει ουσιαστικά δύο βολές. Η μία της σκάει λίγο damage, αλλά άμα την πετύχεις, μετά η επόμενη σκάει 3000 και κάτι. Και πραγματικά αυτό την κάνει πάρα πολύ OP. Είναι για μακρινές αποστάσεις. Είναι και για κοντινές και για μακρινές. Σε αντίθεση με την Piper, παράδειγμα. Έχει και τη Super της, η οποία αργοποιεί τους αντιπάλους και έτσι τους κάνει πιο εύκολο να μπορείς να τα πετύχεις. Να τους πετύχεις. Ναι, εδώ πέρα το φάγαμε. Δεν ξέρω πώς το φάγαμε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, επίσης έχει το gadget της, το οποίο και αυτό μπορεί να αργοποιήσει τους αντιπάλους. Αυτό είναι το καλύτερο πιστεύω. Το άλλο είναι πολύ, δεν είναι τόσο καλό. Το οποίο μπορεί να αργοποιήσει τους αντιπάλους για ακόμα πιο εύκολο στόχο. Γενικά, άμα μάθεις να παίζεις με την B, πραγματικά δεν ξέρετε πόσο OP είναι. Πάρα πολλοί pro players επιλέγουν την B και σε Brawl Ball και σε. Πώς το λες, και σε Bounty, παραδείγματος χάρη. Είναι πάρα πολύ καλή. Προσωπικά, εμένα είναι όπως είπα, η τρίτη αγαπημένη μου brawler και την έβαλα τρίτη και όχι δεύτερη. Θα σας πω και σε λίγο γιατί. Μου εδώ πέρα χάσαμε, δεν πειράζει. Λοιπόν, μια χαρά. Οπότε αυτή εδώ πέρα λοιπόν ήταν και η B στην τρίτη θέση. Πραγματικά είναι πάρα πολύ καλή μπρόλερ. Αρκεί να τη μάθεις, είναι λίγο δύσκολο να τη μάθεις. Και πάμε πλέον στη δεύτερη θέση. Δεύτερη θέση παιδιά έβαλα τον Mortis. Ο Mortis παιδιά φαντάζομαι καταλαβαίνετε είναι ο πιο fan to play μπρόλερ. Γιατί με τον Mortis μπορείς να κάνεις πάρα πολλά trick shots. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Είναι πάρα πολύ διασκεδαστικός να παίζεις μαζί του. Σε Brawl Ball, σε Solo, σε Bounty. Οι περισσότεροι για Troll επιλέγουν Mortis. Το ξέρω κάποιες φορές είναι σπαστικό που βάζουν κάποια άχρηση που δεν ξέρουν να παίζουν Mortis. Αλλά άμα ξέρεις να παίζεις με Mortis και κάνεις κάποια ωραία trick shot, παιδιά, είναι πάρα πολύ OP. Άμα μπορείς να παίρνεις triple kills πολύ εύκολα, άμα ξέρεις εννοείται. Και γενικά είναι και πολύ, όπως είπα, πάρα πολύ fun to play. Μπορεί να κάνεις trick shots κτλ. Και τώρα που τον κάνει τόσο ωραίο μπρόλερ και το community γενικά
αγαπάει πάρα πολύ τον Mortis ουσιαστικά. Εδώ πέρα έχουν βάλει και οι αντίπαλοι Mortis. Okay. Λοιπόν, έχει για Super, για όσο δεν ξέρετε, η απλή attack του ουσιαστικά πάει ένα βήμα μπροστά και κάνει και damage. Το ξέρω, δεν φαίνεται κάτι απλό, αλλά άμα όσοι ξέρετε, ξέρετε φαντάζομαι. Λοιπόν, οι Super του ουσιαστικά ρίχνουν κάτι νυχτερίδες, οι οποίες όσο πετυχαίνουν γεμίζουν 1500 HP εκείνο και χάνουν και damage αντιπάλους. Οπότε εγώ πέτυχα δύο, πέτυχα και τον Edgar και τον Mortis και πήρα το διπλάσιο heal από όσο θα έπαιρνα. Δηλαδή, ουσιαστικά πήρα 3.000 και 1.500, επειδή πέτυχα και τους δύο. Και αυτό είναι ότι μπορεί να κάνει triple kill με αυτό. Το gadget του είναι και τα δύο καλά, δεν έχω κάποιο που να προτιμώ παραπάνω. Έλα, έλα. Α, δεν πρόλαβα, sorry. Λοιπόν, το gadget του, όπως είπα, και τα δύο είναι πολύ καλά. Το ένα κάνει κάτι σαν spin, κάτι σαν σπαθί βγάζει γύρω του, που κάνει κάποιο damage στους αντιπάλους. Ενώ αυτό που έχω βάλει εγώ, ουσιαστικά το κάνει να γεμίζουν πιο γρήγορα, γιατί γενικά γεμίζουν αργά οι σφαίρες του Mortis. Το κάνω να γεμίζει πιο γρήγορα. Δηλαδή, μπορεί βλέπετε να... Α, παρέλνω το βάζω εκεί. Μπειράζει, βλέπετε, πήρα εδώ πέρα ένα... Άχι, εδώ πήρα ο Γκρόμ, δεν πειράζει. Ωκ, εδώ είμαστε πάρα πολύ κατά για γκολ, δεν πειράζει. Το οποίο, όπως είδατε, γεμίζει πιο γρήγορα οι σφαίρες του. Και αυτό είναι πολύ καλό για να μπορείς να κάνεις πιο εύκολα να γεμίσεις τη σούπερ σου, για να μπορείς μετά να χυλάρεις και να παίρνεις τα kills. Λοιπόν, εδώ πέρα με το μόνο τι μπορούμε να κάνουμε. Να κοιτάω γέμισα τη σούπερ μου, παρά λίγο να, άμα την έκανα θα μπορούσα να είχα χιλιάρι, τώρα θα τους είχα. Οκ, okay, δεν έχω βάλει κάποιο γκολ ακόμα. Μόνο μη βάλει τώρα ο Mortis, νομίζω δεν παίζει να μπορεί. Αυτό πέρα εννοώ, βλέπετε, βάλεσα και τους δύο και χίλαρα πάρα πολύ HP. Επίσης μπορεί να ξεφεύγεις πάρα πολύ εύκολα από αντιπάλους όταν βλέπεις ότι δεν μπορείς να τους νικήσεις, και μπορεί να πηγαίνεις κοντά σε αντιπάλους όταν βλέπεις ότι μπορείς να τους νικήσεις. Γενικά είναι πάρα πολύ καλός μπρόλερ, είναι mythic, φαντάζομαι το ξέρετε όλοι. Απλά τα λέω για αυτούς που δεν έχουν πολύ ιδέα από Brawl Stars. Γενικά ναι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ προσωπικά και στους περισσότερους πιστεύω θα σας αρέσει. Λοιπόν. Έλα, έλα, έλα. Ωραία, το διώξανε. Δεν πέταν δικιά μου βλακία αυτό που έκανα. Ναι, ήταν ξεκάθαρα δικιά μου βλακία. Που του δώσα την μπάλα. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, οπότε αυτό πέρα και με το Mortis. Και παιδιά, πάμε στον αγαπημένο μου μπρόλερ. Που πιστεύω όλοι ξέρετε ποιος είναι. Τον έχω βάλει στο προφίλ μου, τον έχω βάλει παντού. Και παιδιά, είναι προφανώς δεν είναι άλλος από τον Spike. Εντάξει, παιδιά, για τον Spike νομίζω δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Πραγματικά δεν. Νομίζω δεν χρειάζεται να πω τίποτα για τον Spike. Είναι. Το έχω πει σε κάθε μου βίντεο, σε κάθε live. Είναι ο αγαπημένος μου μπρόλερ. Πάντα θα τον τύχω και τον έτυχα. Τον έχω πάει 25 rank ήδη. Πραγματικά ο Spike κάνει πάρα πολύ damage. Είναι πάρα πολύ γλυκούλης μπρόλερ. Είναι η μασκότ του Brawl Stars, όπως έλεγα πάντα. Και αυτό το και μόνο ξεκίνησε μπροστά, δηλαδή αυτό το κακτάκι και λέω ωραίο παιχνίδι, πάω να το δοκιμάσω. Έτσι το ξεκίνησα. Τον έχω πάει πάω 11 μόνο τα gears και όλα. Και όλα Power 3 και όσο από αυτό το πέρα, εντάξει, δεν είναι κάτι αυτό. Πραγματικά παιδιά το Spike, όπως είπα, δεν χρειάζεται από τίποτα, είναι απλά τέλειος μπρόλερ. Έχει κάτι καταπληκτικά skins. Αυτό πέρα μόνο που φανταζείτε με 50 gems, δείτε εδώ πέρα σκινάρα με 50 gems. Ειδικά αυτό το πέρα παιδιά είναι το αγαπημένο μου skin στο Brawl Stars, αυτό εδώ πέρα. Ο Dark Lord Spike, το πάρω πάρα πολύ σύντομα. Έχει υπέροχα skins, δυστυχώς δεν έχει φωνή, άμα έχει φωνή ήταν ακόμα πιο ωραίο. Αλλά πραγματικά είναι legendary brawler, δεν είναι και εύκολο τον τύχεις. Αλλά πραγματικά είναι για μένα ο καλύτερος στο Brawl Stars. Πραγματικά και είναι πάρα πολύ OP και είναι πολύ καλό σε Brawl Ball, σε solo, σε duo, σε haste, σε siege, σε bounty. Είναι πάρα πολύ καλός, καουντάρει πάρα πολύ καλά τους περισσότερους brawlers, ειδικά σε team κάνει πάρα πολύ καλά. Αλλά και είναι πάρα πολύ, έχει πολύ πλάκα να παίζεις, είναι πολύ γλυκούλης μπρόλερ. Εμένα προσωπικά είναι ο αγαπημένος μου, κάποιος μπορείς να είσαι ο Crow, κάποιος ο Leon. Προσωπικά εμένα αυτός ο αγαπημένος μου. Και θα είναι, πολύ δύσκολο να αλλάξω γνώμη.
Μπείτε εδώ πέρα πόσο απλά είναι. Εδώ πέρα έχει η απλή του σφαίρα. Ειδικά με Star Power μπορείς να τους πετυχαίνεις πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή άμα μάθεις λίγο τους πετυχαίνεις όλους για πλάκα. Εδώ πέρα φάγαμε γκολ εξαιτίας του Frank. Δεν είναι. Τον έχω και ψηλό rank δυστυχώς και Brawl Ball δεν έχει νόημα να παίζω με randoms. Λοιπόν, επίσης έχει ένα πολύ ωραίο gadget το οποίο δημιουργεί ένα φίλο του αυτό εδώ πέρα. Το οποίο όταν τον σκοτώσουν, όταν σπάσουν αυτό το κακτάκι, μας δίνει 1000 HP. Γιατί εδώ όμως σπάσουν, να χυλάρουμε με 1000 HP. Κάνει και για άμυνα και για να χυλάρεις, κάνει πάρα πολύ καλά. Εντάξει, εδώ πέρα προφανώς θα χάσουμε, ναι. Πάμε και ένα solo. Γιατί δεν στον πρόβλημα δεν γίνεται με randoms. Λοιπόν, πραγματικά, κοίτα, να βάλω και το άλλο Star Power, δεν το έχω όμως το, ακόμα, υπάρχει στο σώμα το πάρω. Το οποίο, άμα κάνεις τη super πάνω σου 1800, το έχω βάλει παιδιά και στο YouTube, το στο Selogo, το έχω βάλει στο Skype, πραγματικά τον Spike το έχω βάλει παντού. Πραγματικά, ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Δείτε πέντε μας που Skype, άμα πας κοντά στο chest, Skype λέτε 3360 με μία σφαίρα. Όχι με super, με μία σφαίρα, δείτε εδώ. Και είναι με μηδέν power cubes. Πού να πάρω και power cubes και μου χωθεί κανένα Edgar, δηλαδή, αν σου χωθεί Edgar, απλά του κάνεις αυτό εδώ, του ρίχνεις δύο βολές πάνω του και δεν το σκοτώνεις. Είναι πάρα πολύ απλό. Και εδώ δεν είναι. Να βλέπετε τι καλό έβαλε Spike. Okay. Πέρα μόλις σκοτώσαμε τον φίλο μας, τον Spike. Άραξε τον σκότωσε τον μπάζο όμως. Οκ. Okay. Οπότε, και παιδιά, ως ένα bonus. Ένα bonus, γιατί κάποιες φορές θα κάνουμε και bonus. Ως bonus, δηλαδή ως ένα έκτος το πούμε, αγαπημένο μου, όχι πάνω. Δεν είναι, δεν ξέρω πάνω από το Spike, κάτω από το Spike, κάτι τέτοιο. Είναι απλά ένα έξτρα. Είναι παιδιά το Genie. Παιδιά, εντάξει, και το Genie πραγματικά είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίος brawler. Κυριολεκτικά, δεν έχω δυστυχώς το Star Power, του όμως. Έχει πάρα πολύ ωραία σκηνάκια, ειδικά αυτό εδώ πέρα. Σε κάποιο μελλοντικό βίντεο θα το βάλω ως τα πιο τρέχα skins αυτό πέρα το Evil Genie. Πάρα πολύ ωραίο. Το Genie δεν είναι τόσο έτσι fan του play, δεν μπορώ να πω ότι διασκεδάζει τόσο πολύ ουσιαστικά. Αλλά έχει μπορείς με τις μικρές σφαίρες που ρίχνει, ενοχλείς πάρα πολύ τον τυπάλ, πραγματικά είναι πολύ σπαστικό. Δηλαδή αυτό πάνω μπορείς να γεμίσεις τη σούπερ σου πολύ απλά, δείτε εδώ. Μπορείς απλά να τον βάλεις με τις μικρές βολές που είναι πολύ εύκολο να πετύχεις, βαλάει πάρα πολύ μακριά. Με τις μικρές βολίτσες του. Απλά τον βαράς και γεμίζεις τέτοιο. Δεν χρειάζεται να τον βαράς κανονικά. Απλά γεμίζεις. Μετά, ειδικά, άμα είναι με ντουο και έχεις καμιά σέλ για συμπαίχτη, μετά τον φέρνετε με τη σούπερ του που τον τραβάει ουσιαστικά. Μετά, άμα σου χωθούν κάποιοι από κοντά, απλά τους κάνεις τον gadget. Να δω, απλά δεν μπορούσα να κάνω κάτι γιατί είχαν βαρέσει και δύο. Ναι, γενικά γι' αυτό δεν παίζω solo. Πραγματικά όπως είπα είναι πάρα πολύ fan to play. Μπορείς να... Δηλαδή δεν είναι πολύ fan to play. Αλλά μπορείς να παίζεις μαζί του και να ανεβαίνεις πολύ εύκολα κύπελα. Κάνει και σε Brawl Ball και σε Bounty. Αλλά και σε Duo πάρα πολύ καλά. Οπότε ναι, νομίζω κάπου εδώ θα κλείσουμε και το βίντεο. Οπότε λοιπόν ήταν αυτοί οι 5 συν 1 αγαπημένοι μου brawlers αυτή τη στιγμή στο Brawl Stars. Το ξέρω, θα βγουν και άλλοι μπρόλες που θα αρχίσουν να μ' αρέσουν. Υπήρχε και ο Φάγκ αρχίζει και μ' αρέσει και θα έλεγα τον αγαπημένο μου. Απλά δεν τον έχω ακόμη, οπότε δεν μπορώ να κρίνω. Όλου του υπόλοιπου του έχω. Υπάρχουν και πολλοί άλλοι που θα σε βάζα λίγο πιο κάτω. Παραδείγματο χάρη ο Σκουίκ είναι πολύ γλυκούλη μπρόλερ. Άλλοι είναι πολύ καλοί όπω η Τάρα, η Μπίμπι, ο Έντγκαρ. Γενικά υπάρχουν πάρα πολλοί μπρόλες και ο Πρίμο ήταν ο αγαπημένο μου παλιά. Υπάρχουν πάρα πολλοί μπρόλερς οι οποίοι ο καθένας μπορεί να σας αρέσει πια ο δικός του, αυτό που σας αρέσει. Το θέμα είναι πια να ξεσκεφτείτε με αυτό, να το πάτε ένα υψηλό rank και αν δείχνετε όντως σας αρέσει αυτός ο μπρόλερ. Να μάθετε να ξέρετε να παίζετε και ναι αυτό. Οπότε αυτό λοιπόν το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε, μην ξεχάσετε ένα like και μια εγγραφή να φτάσουμε τα 200 likes και αυτά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και γεια σας!